Κύριε Πρίτανη, κύριε Κοσμήτρα, κύριε Θέος Αντιπρίτανη, κύριε Πρόεδρε του Τμήματος της Πολιτικής Επιστήμης, αγαπητή μου κυρία Μενοντάκου, αδελφική φίλη Γιάννη, ευχαριστώ και εκφράζω την ευγνωμοσύνη μου. Είμαι, όπως αντιλαμβάνεστε, έντονα φορτισμένος. Ευχαριστώ τις αρχές της τοπικής αυτοδιοίκησης, τους εκπροσώπους δηλαδή των τοπικών κοινωνιών, για τη μεγάλη τιμή που μου κάνουν και με την παρουσία τους και με όσα είπατε, αλλά και τους απόντες, το Δήμαρχο, τον κύριο Γαμπίνη και όποιους άλλους να σκέφτονται σήμερα εδώ. Η συγκίνηση γεννά μια άλλη επικοινωνία, το ακροατήριο. Σας βλέπω στα μάτια, με βλέπετε στα μάτια και ξέρω ότι σε επίπεδο συναισθηματικό και ανθρώπινο συνεννοούμε. Και εσείς τη θέση μου θα είσαστε πάρα πολύ φορτισμένοι. Γνωρίζω, κύριε Πρίτανη, ως νομικός, σπουδές μου γιατί μετά δεν έμεινα στο αστικό οικείο, ότι η δωρεά δεν είναι μόνο με εισπράξη. Εγώ να σου πω, σου χαρίζω και να τελειώσει η δωρεά. Η δωρεά νομικά τελειούται με την αποδοχή της πράξης του δωρητή από τον λεγόμενο δωρεοδόχο αποδέκτη. Το λέει σαφώς ο αστικός κώδικας. Και όταν δωρεοδόχος μιας δωρεάς είναι το Πανεπιστήμιο της Κρήτης, η αποδοχή της δωρεάς δεν αποτελεί τιμή για το Πανεπιστήμιο. Αποτελεί τιμή για τον δωρητή. Σήμερα, τόσο για μένα, όσο και για την μνήμη της Άννης, που επίσης σας ευχαριστώ που αποδεχτήκατε να το μνημονεύσετε αυτό το στοιχείο. Ίσως με ρωτήσετε και ιδίως θα μπορεί να διερωτήθηκε και ο Γιάννης ο Κυριωτάκης που ήξερε την Άννη πάρα πολύ, κάναμε παρέα, την αγαπούσε, τον αγαπούσε. Ίσως να ρωτηθούν όσοι που ξέρουν και είναι και πατριάδικοι εδώ που τον ξέρουν. Μια που δεν είχε ιδιαίτερους επιστημονικούς τίτλους. Ήταν μια υπέροχη μάνα, μια υπέροχη σύντροφος, ήταν ευαίσθητη, βοηθευτική, πανέξυπνη γυναίκα και μια από τις ηρωίδες του Κυπριακού Αγώνα που οδήγησε το Αγγλικό Ποινικό Δικαστήριο η Λευκοσία να την καταδικάσει σε 9 χρόνια κάθριξη για την αντιστασιακή της δράσης. Τώρα, πώς συνδέω εγώ την προσφορά των βιβλίων μου, δεν είναι μέρος της βιβλιοθήκης, είναι όλα μου τα μη νομικά βιβλία. Τα υπόλοιπα τα οποία έχω από μας πει και αυτά δικά σας. Τελειώνω κάποιες εργασίες, θα κρατήσω ένα πολύ μικρό τμήμα για τους υπόλοιπους μήνες ή έτη που με έχει δώσει ο Θεός, όσο είναι αυτό, και οι μέρες, οι ξέρεις, για να κάνω τη δουλειά μου. Τα υπόλοιπα στα 20 μέρες, ένα μήνα, θα έρθουν μια δεύτερη αποστολή, ιστορία και φιλοσοφία. Τα νομικά τα έχω χαρίσει στο Ίδρυμα Θεμιστοκλή και Δημήτρη Τσάτσου. Θα ρωτήσετε λοιπόν, Γιάννη μου, θα ρωτήσεις πώς συνέδεσες τώρα κάτι το βαθιά πνευματικό που είναι το βιβλίο, με μια υπέροχη ύπαρξη που δεν είχε όμως, αν θέλετε, την σχέση με τα παιδιά αυτά.
Σου απαντώ, Γιάννη μου, στην πεζόμενη ερώτηση, για να την ακούσουν όλοι. Η Άννη διασφάλισε στη ζωή μου τη σχέση μου με το βιβλίο. Η πνευματική παραγωγή, κυρίες και κύριοι, έχει και ψυχικές προϋποθέσεις. Το είπε ο Γιάννης πριν. Χωρίς αυτές τις ψυχικές προϋποθέσεις, που είναι και ηθικές προϋποθέσεις, η επιστημονική εργασία είτε δεν είναι επιστημονική, είτε είναι επικίνδυνη. Η άλλη ήταν εκείνη που μου εξασφάλισε αυτές τις ψυχικές προϋποθέσεις. Όταν καθόμουν και διαβάζα και έγραφα, και όταν χρησιμοποιούσα εμένα τα βιβλία τα οποία τώρα είναι δικά σας, τα βιβλία με την βοήθεια των οποίων εσείς τιμήσατε εμένα και εκείνη, καθόταν κοντά μου σιωπηρή. Κάτι διάβαζε, έβλεπε. Όταν όμως η σιωπή έχει ποιότητα, τότε την ακούς και σε αγκαλιάζει. Δεν υπάρχει ωραιότερος ήχος από τον ήχο της σιωπής. Δούλευα λοιπόν ακούγοντες τη σιωπή της. Της χρωστάω ό,τι διάβασα και ό,τι έγραψα. Χωρίς την παρουσία της δεν θα είχαν εποχές. Γι' αυτό σας παρεκάλεσα, σας είμαι πολύ ευγνώμων. Κύριε Πίτερ, μου δεχτήκατε τη δωρεά και ως πράξη μνήμη για την Άννη. Όταν άρχισε να με απασχολεί η προετοιμασία μου για το μεγάλο ταξίδι της ζωής μου, τελευταία, και με άρχισε φυσικά να με απασχολεί προς κάποιο σοβαρό άνθρωπο, πού θα πρέπει να πάνε τα μηνωτικά βιβλία που θα είχα δώσει στο ίδιο μέσα. Ειλικρινά σας λέω, δεν παίζω θέατρο αυτή τη στιγμή, και αυτή τη στιγμή για θέατρο για μένα και δεν ξέρω τι να παίζω. Και είναι πραγματικά φορτισμένος και η ψυχή μου έχει ανοίξει μπροστά σας. Η απόφαση που θα πάνε λήφθηκε σε δευτερόλεπτα. Είπα μέσα. Η θέση τους είναι στο πανεπιστήμιο. Ακούσατε καλά, κύριε Πέτρο. Δεν είπα σε ένα πανεπιστήμιο. Είπα στο πανεπιστήμιο. Και εννοούσα βεβαίως αυτό το πανεπιστήμιο. Μόλις συνέβη αυτό, το είδα τον υστέρω. Και λέω, πώς συνέβη αυτό και πώς βγαίνει αυτή η υποσυνείδητη διάθεση. Και διαπίστωσα ότι μέσα ο καθένας από τους δασκάλους δεν είναι έτσι. Έχει ένα όραμα πανεπιστήμιο. Και ηθικό και αισθητικό και συνολικό και ατμοσφαιρικό. Για μένα το νόημα του πανεπιστημίου, από όσα έχω δοκιμάσει στη ζωή μου, δεν είχα την τιμή να συμμεταδεύομαι στο γραφικό προσωπικό, πάντως είναι το Πανεπιστήμιο της Κρήτης. Και αυτό, κύριε Πίταρη, κυρίες και κύριοι, για πολλούς λόγους, να κάποιοι λίγοι. Και ότι δεν έχει καταλήξει το δικοπαιδευτικό προσωπικό, προσωπικότητες πανευρωπαϊκού κύρους, εθνικής και διεθνούς ακτινοβολίας, οι οποίοι όμως είναι αφιερωμένοι στο Πανεπιστήμιο. Ζουν στο Πανεπιστήμιο, ζουν με το Πανεπιστήμιο. Διότι δημιούργησε πανεπιστημιακή ζωή σε αυτή την πόλη. Γιατί και οι φοιτητές και αυτή η κοινωνία, και το ακούσαμε αυτό, η τοπική κοινωνία σήμερα είναι παρούσα στην Ευσαρκή. Η Ανεμάτη δεν είναι έτσι, είναι παρούσα. Διότι και η κοινωνία λοιπόν νιώθει την παρουσία του Πανεπιστημίου για κομμάτι της τοπικής κοινωνίας, αυτός ο ναός εδώ. Τώρα πια, το ξέρετε αυτό όλοι σας, τα πανεπιστήμια δεν είναι έτσι. Είναι μηχανισμοί διαλύσεων και εξεταστήρια. Δεν ζει ο φοιτητής στο πανεπιστήμιο. Πάει για αγού, είτε τον καθηγητή, είτε αυτό που στέλνει ο καθηγητής για να γίνει το πανεπιστήμιο. Έτσι λοιπόν, αντιλαμβάνεστε, ότι για αυτούς τους λόγους και για άλλους, τα βιβλία μου πήραν τον σωστό δρόμο.
Και ο μόνος σωστός δρόμος είναι ο δρόμος της γης, ο δρόμος προς αυτή την ζωή. Βρήκαν το σκοπό τους. Μεγάλη τιμή για τα παιδιά αυτά, το ξέρετε. Αν είχαν ψυχή, θα μου λέγανε, δεν το ελπίζαν. Το έχω πει συχνά σε συναδέλφους. Μαρτυράζει μου ο Γιάννης και η Χρυσούρα του Ιωτάκη που είναι σήμερα εδώ. Ή ο Τάκης του Γιάννη Καλουτσάκη που δεν ξέρω αν σήμερα είναι εδώ. Το έχω πει και επικαλούμε τους μάρτυρες. Αν ο Θεός με ξαναέκανε νέο και έψαχνα και δεν ήταν ακαδημαϊκή έπαρξη, στο δικό σας πανεπιστήμιο θα ζητούσα ακαδημαϊκή στέγη. Είστε πολύ τυχεροί. Δεν ξέρω αν το ξέρετε. Και εσείς, συνάδελφοι, και εσείς, κυρίες και κύριοι, είναι μεγάλη τύχη είτε να είστε κριτικοί ή ακόμα και να ζείτε σε αυτό το υπέροχο νησί, όταν ονειρεύουμε μια δεύτερη ζωή. Την ονειρεύουμε εδώ. Με την ευκαιρία αυτής της, για μένα, σημαντικά πολύ φορτισμένης τελετής, θέλω από τώρα να εκφράσω την ευγνωμοσύνη μου στον πρόεδρο και στο τμήμα Πολιτικής Επιστήμης του Πανεπιστημίου εδώ, για την απόφασή τους στις 6 και στις 7 Ιουνίου να μου προσφέρουν ό,τι ωραιότερα μπορεί να προσφέρει σε έναν ακαδημαϊκό δάσκαλο, τον αρχηγό του επίσης διδάκτρα. Να ξέρετε κάτι. Όταν έχει κανείς φτάσει σε μια ορισμένη ηλικία, από τι ζει, από μνήμες, από νοσταλγίες, από όνειρα παρελθόν. Σκέφτεται δηλαδή σε χρόνο παραδοτικό ή σε χρόνο αμόρφωση. Ένα χαρακτηριστικό αυτής της ηλικίας. Σας είναι πάρα πολύ ευγνώμων. Το Πανεπιστήμιο της Κρήτης σήμερα τον έχω πολύ έντονα. Και με τη σημερινή τελετή και με άλλες προσφύσεις που έχει κάνει και με τη μεγάλη τιμή του περιμένου του Ιούνιου, μου δημιούργησε τη δυνατότητα να ξανασκέφτομαι σε χρόνο μέλλον. Ξέρετε τι σημαντικό πάμε να δούμε. Αναιρείται όχι η συνείδηση της ηλικίας. Αναιρείται όμως ως ένα σημείο η μοναξία. Έχετε μπροστά σας δηλαδή ένα πάρα πολύ ευτυχισμένο γέροντα που δεν θα ξεχάσει. Δεν θα ξεχάσει όσα έζησε εδώ στην Κρήτη. Δεν θα ξεχάσει πως είναι επίκριτος δημόνης 2 πόλεων του νησιού, δήμων της Χερσονήσου και της Νεάπολης, και να ξέρετε αυτό κάτι. Ξέρετε πού χαλάει η σχέση με τον κόσμο. Από την ώρα που περνάς αυτόν με τα ωραία, ούτε της μάνας η προσφορά δεν πρέπει να θεωρηθεί αυτονόητη. Η ευγνωμοσύνη είναι η καταξίωση της απάντησης που δίνεις σε αυτό που σου δίνει, η καταξίωση. Που προσφέρεται παραβλέποντας τις αδυναμίες μου, εκ του περισσεύματος και της καρδιάς σας και του νου σας. Γι' αυτή ήταν η αφορά τη βαθιά μου ευγνωμοσύνη που τιμήσατε το βιβλιαθά, καθώς το δεχτήκατε τουλάχιστον δωρεάν, στο υπέροχο και φιλόξενο ναό του ακαδημαϊκού πολιτισμού, στον οποίο εσείς, κύριοι συνάδελφοι, κύριοι Πρίτανοι, ιερουργείτε. Ευχαριστώ πάρα πολύ.